Πάμε να δούμε τώρα τι προκύπτει από την συνέχεια των αστυνομικών ερευνών για την υπόθεση. Μαζί μου είναι ο Πέτρος Κασιώτης και πριν μου πει τα στοιχεία της έρευνας, να σταθούμε σε ένα τατουάζ το οποίο έχει πάνω του αυτός ο νεαρός. Ίσως δείχνει και τον τρόπο που σκέφτεται, Πέτρο Κασιώτη. Ακριβώς, γιατί για το who is who του, ποιος είναι αυτός ο νεαρός, ο 20χρονος, ακόμα δεν μπορεί να απαντήσει ούτε η αστυνομία. Βλέπουμε λοιπόν εδώ αυτό το τατουάζ. Είναι το τατουάζ το οποίο είναι εμπνευσμένο από την κινηματογραφική ταινία, όπως διάβασα πριν από λίγα λεπτά, λίγο πριν μπω στο στούντιο, στο Crime GR. Πραγματικά είναι μια συνταρακτική αποκάλυψη. Είναι εμπνευσμένο, Αντώνη, από κινηματογραφική ταινία του που βγήκε στις κινηματογραφικές αίθουσες το 1993 με τίτλο Blood In, Blood Out. Υπό την έννοια δηλαδή, αυτό που πραγματευόταν η ταινία ήταν ότι υπήρχε μια συμμορία, η Βάτος Λόκος, που σημαίνει τρελαμένοι άντρες, η πιο σκληρή συμμορία του Μεξικού, συμμορία του δρόμου, και εκεί αφηγείτο η ταινία την ιστορία νεαρών παιδιών, τα οποία ενώθηκαν, έκαναν ληστείες και άλλες έκνομες πράξεις και κάποιοι από αυτούς σκοτώθηκαν, άλλοι κατέληξαν στη φυλακή και άλλοι αυτοκτόνησαν. Αυτό το τατουάζ έχει πίσω στην πλάτη του ο 20χρονος Ολλανδός, ο δράστης αυτής της αποτρόπαιας επίθεσης εναντίον του 12χρονου. Είναι η φωτογραφία που βλέπουμε, Πέτρο Κασιώτη, από το Crime GR. Και ο οποίος είπε ότι δεν είχε πιάσει ποτέ μαχαίρι στα χέρια του. Ναι, αυτό το μαχαίρι τελικά πώς βρέθηκε στα χέρια του? Γιατί υποτίθεται ότι όλα συνέβησαν τυχαία, ότι πήρε το παιδί τυχαία και ξαφνικά αυτός ο άνθρωπος βρέθηκε με ένα μαχαίρι και άρχισε να κάνει αυτό που έκανε. Πώς βρέθηκε στα χέρια του? Καθόλου τυχαίο δεν ήταν. Σύμφωνα με τις πληροφορίες του Α, στην κατάθεσή του, ο 20χρονος Ολλανδός αποκαλύπτει ότι αγόρασε αυτό το μαχαίρι, το οποίο ανοιγοκλίνει, από ένα κατάστημα του Ηρακλείου 3 ημέρες πριν από την επίθεση θανάτου που εξαπέλυσε στον 12χρονο για να μην αποκαλυφθεί ότι είχε κλέψει ένα iPad και ένα κινητό τηλέφωνο. Με λίγα λόγια, βγήκε στην αγορά του Ηρακλείου, αγόρασε αυτό το μαχαίρι 2-3 μέρες πριν και το κουβαλούσε επάνω του αυτό το μαχαίρι, έτσι. Και κουβαλούσε επάνω του αυτό το μαχαίρι, γιατί είπε στους αστυνομικούς ότι το κρατούσα, ήταν με διακριτικό τρόπο, το είχα πάντα στην τσέπη μου και δεν ξέρω πώς μου ήρθε, μου άρεσε όταν το είδα στη βιτρίνα του καταστήματος. Εγώ τους λέει στους αστυνομικούς του τμήματος Χερσονήσου, εγώ ο οποίος στο παρελθόν είχα χρησιμοποιήσει μαχαίρι μόνο για να κόβω ψωμί ή οτιδήποτε άλλο, και ποτέ για καμία άλλη ενέργεια. Τώρα αυτός εδώ ο άνθρωπος δείχνει να μην έχει συνειδητοποιήσει τι έχει κάνει ή να θέλει να δείξει ότι δεν έχει συνειδητοποιήσει τι έχει κάνει. Είπε στους αστυνομικούς τελικά το παιδί δεν πέθανε, άρα πληρώστε με γιατί μου χρωστάει και κάτι λεφτά το ξενοδοχείο να σηκωθώ να φύγω να πάω σπίτι μου, έτσι. Είναι απίστευτο. Είναι πραγματικά απίστευτο τι έχει συμβεί, πώς δεν είχε καταλάβει κανένας τι ακριβώς ήταν αυτός ο νεαρός και πώς μπόρεσε και τους εξαπάτησε όλους. Στους αστυνομικούς, αφού τελείωσε την κατάθεσή του και αφού του είχαν διαβάσει, όπως μου είπαν, αναλυτικά τα δικαιώματά του αλλά και τις κατηγορίες που τον βαρύνουν, και είναι απόπειρα ανθρωποκτονίας, βαριές σωματικές βλάβες, κλοπή και άλλα αδικήματα και παράνομη οπλοφορία για το μαχαίρι, τους είπε ότι από τη στιγμή που μου είπατε ότι το παιδί ζει, εγώ έχω μετανιώσει, αλλά πιστεύω ότι τελείωσε το θέμα, είναι στο νοσοκομείο, άρα μπορώ να φύγω κι εγώ, να γυρίσω στη δουλειά μου, γιατί πρέπει να πάρω και τα χρήματα των 4 ημερών που εργαζόμουν ως δοκιμαστικός ανιματέρ. Οι αστυνομικοί τον βλέπουν με το στόμα ανοιχτό, που δεν μπορεί να καταλάβει τι του συνέβη. Υπάρχει και η μητέρα του, η οποία ζει στην Ολλανδία. Στο τμήμα που είναι της Χερσονήσου, εκεί κάποια στιγμή η μητέρα, η οποία πληροφορήθηκε στην Ολλανδία τι ακριβώς συνέβη, επιζήτησε μέσω της πρεσβείας της, την Ολλανδική πρεσβεία στην Αθήνα, να επικοινωνήσει μαζί του. Πράγματι τον πήρε τηλέφωνο. Οι αστυνομικοί που ήταν παρόντες δεν μπόρεσαν, Αντώνη, να καταλάβουν τι ακριβώς της έλεγε, γιατί δεν υπήρχε μεταφράστρια από τα Ολλανδικά, μιλούσαν στα Ολλανδικά. Και να σου αποκαλύψω εδώ ότι η μητέρα του, ότι στις φλέβες αυτού του νεαρού που έκανε τόσο κακό σε αυτό το 12χρονο παιδί και στην οικογένειά του, κυλάει ελληνικό αίμα. Υπό την έννοια ότι η μητέρα του είναι Ελληνίδα. Ήταν ένα κοριτσάκι ένα μωρό 2-3 μηνών, το οποίο δόθηκε για υιοθεσία σε Ολλανδική οικογένεια. Η γυναίκα έμεινε στην Ολλανδία, παντρεύτηκε εκεί, έκανε το γιο και δεν ξέχασε όμως ποτέ την Ελλάδα.
Όπως αποκάλυψε έχει ο πει ίδιος. ο νεαρός ότι έχει έρθει με τη μητέρα του στην Ελλάδα και είναι τα παιχνίδια της μοίρας λοιπόν. Ότι αυτή η γυναίκα που έφυγε βρέφος από την Ελλάδα επέστρεψε ως τουρίστρια μαζί με το γιο της και ο γιος της έκανε τελικά αυτό το οποίο έκανε. Έτσι. Επέστρεψε ως τουρίστρια όταν ο νεαρός που βλέπετε εδώ με το τατουάζ ήταν σε ηλικία 4-5 χρόνων. Λέει ότι θυμάται αχνά ότι είχαν πάει στο Ηράκλειο στα Μάλια, πολύ κοντά δηλαδή στη Χερσόνησο, η δεύτερη τουριστική περιοχή εκεί στο Ηράκλειο, ότι του άρεσε, ότι ήρθε πάλι πέρυσι και ότι αποφάσισε μέσω κάποιων φίλων να μείνει να δουλέψει για να περάσει εδώ το καλοκαίρι του. Αυτά ζητάει, κανονικά ζητάει να φάει μέσα στο αστυνομικό τμήμα. Θέλει να γευματίζει κανονικά, λέει ότι έχει μετανιώσει, όμως οι αστυνομικοί, να σου πω εδώ, γιατί τους ρώτησα, αυτοί που τον ζουν 24 και 30 ώρες τώρα, μου είπαν ότι ένα δάκρυ δεν έχει κυλήσει από τα μάτια του για την τύχη του 12χρονου παιδιού. Είτε δεν έχει καταλάβει τι έχει κάνει, είτε θέλει να δείξει ότι δεν θέλει να καταλάβει τι έχει κάνει, γιατί ίσως είναι και αυτό μια τακτική εν ώψη της δίκης. Πάντως δεν έχει δικηγόρο ακόμα. Δεν ξέρω και ποιος δικηγόρος θα θέλει να τον αναλάβει στο Ηράκλειο της Κρήτης μετά από αυτό. Έχει όμως κινηθεί η διαδικασία αυτή, Πέτρο Καρσιώτη. Το τατουάζ που είναι μια αποκάλυψη του Crime GR, το είδα όπως σου είπα λίγο πριν μπω μέσα, σαφώς προδίδει αυτό που είχε μέσα του, γιατί δεν είναι λογικό ένας άνθρωπος που δεν έχει σκεφτεί τέτοια πράγματα, επειδή έκλεψε ένα iPad και ένα κινητό, για το οποίο είπε στους αστυνομικούς ότι δεν ξέρω, λέει, πώς τα έκλεψα, αφού έχω δικά μου. Δεν ξέρω αν μιλάνε τα τατουάζ για το ποιόν ενός ανθρώπου, πάντως σίγουρα μιλάνε οι πράξεις του Πέτρο Καρσιώτη. Πάντως δείχνει ποιους θαύμαζε. Μάλιστα.